Λοιπόν, ξανά στον δρόμο και ένα σύντομο βίντεο και μια ωραία διαδρομή γύρω στα 15 χιλιόμετρα εδώ από Κίσαμο. Θα ανεβούμε στην Ακρόπολη της Πολυρήνειας. Μπαίνουμε σε τσιμεντόδρομο, σε λίγο μπαίνουμε σε χωματόδρομο για να πάμε προς την Πάνω Κουνουπίτσα. Έχουμε πάρει υψόμετρο λίγο σιγά σιγά. Ο ήλιος ανατέλει τώρα. Αυτό τώρα το τμήμα λέγεται ότι είναι τμήμα της αρχαίας στράτας. Είναι εμφανή σε κάποια σημεία ότι ακόμα υπάρχουν πέτρες στοιχισμένες τέλος πάντων κάτω. Είμαστε λίγο πριν την Πάνω Κουνουπίτσα. Έχουμε συμπληρώσει τα 2 χιλιόμετρα. Φτάσαμε στην Πάνω Κουνουπίτσα και συνεχίζουμε σε χωματόδρομο, όπως είπαμε. Εδώ αρχίζουμε και βλέπουμε. Εκεί πέρα θα πάμε. Τώρα βλέπουμε έχει λίγο σύννεφο. Δεν είναι μεγάλο υψόμετρο, 400 μέτρα είναι, 400 κάτι. Ωστόσο σήμερα είναι λίγο έτσι καταχνιά συννεφιά, χαμηλά. Εμείς συνεχίζουμε σε χωματόδρομο. Θα βγούμε στην Πολυρήνεια και θα ανέβουμε πάνω στην Ακρόπολη. Τώρα ακούγεται μια καμπάνα και παίζει. Τώρα θυμήθηκα, ναι, σήμερα είναι 23 Απριλίου, είναι του Αγίου Γεωργίου. Χρόνια πολλά στους όσους γιορτάζουν. Εμείς συνεχίζουμε σε χωματόδρομο. Είναι λίγο κομμάτι ευθεία, με πολύ μικρές αυξομοιώσεις. Εδώ κατηφορίζουμε και φτάσαμε εδώ στο παλιό δημοτικό σχολείο της Πολυρήνειας. Ο στόχος μας είναι να βγούμε εκεί πάνω που είναι τα σύννεφα τώρα. Και φτάσαμε στην Πολυρήνεια. Είναι ένας από τους οικισμούς που κατοικούνται για τα πάρα πολλά χιλιάδες χρόνια συνεχής κατοίκηση. Εδώ και εμείς προς τα εκεί θα πάμε. Είναι πάρα πολύ ωραία και να μην το τρέξετε. Σαν πεζοπορία, είναι φοβερή διαδρομή. Είναι σαν ξενάκηση. Εμείς τώρα είμαστε εδώ και θα ανεβούμε από εδώ πάνω. Θα πάμε εδώ στην Ακρόπολη. Εμείς πάμε από εδώ. Και φτάνουμε στην εκκλησία των 99 πατέρων. Βλέπετε, εδώ υπάρχει και φυσική οχύρωση από τον γκρεμό. Εδώ έχει λαξευμένες δεξαμενές, δεν τη βλέπετε. Εδώ όμως ακούγεται. Και φτάσαμε. Εντάξει, όπως βλέπετε έχει αραιή έφωση, δεν βλέπουμε καθαρά τον ορίζοντα. Το δούμε έχει από πριν που ήμασταν κάτω ότι έχουμε αραιή έφωση για να ανεβούμε εδώ πάνω. Εδώ πέρα τώρα δεν είναι πολύ ψηλά, είναι γύρω στα 400 μέτρα. Εδώ υπάρχει το ψωμετρικό του στρατού. Έχουν φτιάξει εδώ ένα σταυρό. Και εδώ που στεκόμαστε, αυτός ο βράχος είναι και το πιο ψηλό σημείο εδώ της Ακρόπολης της Πολυρήνειας. Είμαστε μέσα σε σύννεφα. Αν δεν είχε σύννεφα θα βλέπατε τι απέραντη θέα έχει και τι στρατηγική σημασίας ήταν η Ακρόπολη, και για το λόγο αυτό η Πολυρήνεια ήταν και η πιο ισχυρή πόλη κράτος εδώ της περιοχής. Να πω ότι έφτασα σε λιγότερο από μία ώρα. Τώρα εντάξει, κάθομαι λίγο εδώ πέρα, δεν πατάω παύση στο ρολόι, το αφήνω. Γενικά από την Κίσαμο είναι γύρω στα 7, λίγο λιγότερο από 8 χιλιόμετρα. 7,6 μου έγραψε εμένα.
Συνήθως το κάνω οριακά κάτω από μία ώρα. Τώρα ήταν γύρω στα 57 λεπτά, χωρίς να πηγαίνω μπάλα. Σταματούσα και σε ελάχιστα σημεία για να βγάλω το βίντεο που σας έδειχνα. Είναι μια πολύ ωραία προπονητική διαδρομή αυτή και την προτείνω ανεπιφύλακτα. Την έχω κάνει αυτές τις μέρες ήδη 2-3 φορές και είμαι ανοιχτός στο να σας ξεναγήσω εδώ πέρα όποτε θέλετε, όποιος θέλει. Μπορούμε μας τώρα να κάνουμε το κυκλάκι, θα κατεβούμε από την άλλη πλευρά. Εδώ πέρα τώρα εμείς θα κατεβούμε από τη βόρεια πλευρά, δεν είναι βορράς. Θα κατεβούμε από τη βόρεια πλευρά και θα διακρίνεται πάρα πολύ τα τείχη τα οποία ξεχωρίζουν την Ακρόπολη εδώ της Πολυρήνειας. Λοιπόν, κατεβαίνουμε. Από εδώ ανέβηκαμε πριν πάνω και απλά σε αυτό εδώ το σημείο θα πάμε αριστερά από εδώ και θα κατηφορήσουμε. Εδώ πέρα τώρα βλέπετε εδώ το σημείο τα τείχη. Τώρα εμείς θα κατεβούμε από εδώ, είναι λίγο απόχρημνα σε κάποια σημεία. Θα κατεβούμε λίγο. Δείτε και με ένα λίγο πίσω τα τείχη, αν φαίνονται. Εδώ τώρα μυρίζουν πασκομιλιές, μυρωδιά που θυμίζει Πάσχα. Εδώ βλέπετε τα τείχη, έτσι. Εκεί πάνω ήμασταν πριν. Εννοείται πως το μεγαλύτερο κομμάτι τώρα θα είναι κατηφορικό, γυρνώντας προς την Κίσαμο. Εδώ γενικότερα υπάρχουν λαξευμένες οικίες, δεξαμενές. Γενικά μάλλον το έδαφος ευνοούσε το να λαξεύσουν στο έδαφος. Τώρα κατεβαίνουν το τσιμεντόδρομο και λίγο άσφαλτο. Εδώ ξανακατεβαίνουμε από το σημείο που ανεβήκαμε. Εδώ είναι σχετικά λίγο απότομα πιο κάτω. Προσοχή εδώ στο downhill. Και εδώ απότομο. Αλλά απέναντι, θα σταματήσω εδώ λίγο. Απέναντι, αν δείτε, αν διακρίνετε, έχει κάτι τρύπες. Εκεί είναι λαξευμένη τάφη. Είναι η νεκρόπολη που λένε, το έχουν ονομάσει. Είναι, ας το πούμε, σαν αρχαίο νεκροταφείο. Και συνεχίζουμε κατηφορικά. Αγροτικός δρόμος, αλλά είναι φθαρμένος, έτσι. Μεγάλη κλίση. Ότι πρέπει για ξεμπούκωμα την κατηφόρα. Και εδώ ξανασυναντάμε το δρόμο που ανεβήκαμε. Πριν ήρθαμε έτσι και πήγαμε κάτω. Τώρα ήρθαμε από πάνω και πάμε κάτω. Και τώρα ουσιαστικά είναι η ίδια διαδρομή μέχρι από εκεί που ξεκινήσαμε, στην ανάποδη φορά της. Αυτά. Εδώ πίσω μου βλέπετε ότι αρχίζει και καθαρίζει εκεί που ήμασταν πριν. Εδώ τώρα έχουμε μια άνετη επιστροφή, έτσι. Από εδώ μέχρι το τέλος είναι μόνο κατηφόρα. Και λίγο ευθεία εδώ. Εδώ φανταστείτε πάμε με 4,40. Σε λίγο τελειώνουμε. Έχουμε ήδη γράψει περίπου 14,5 χιλιόμετρα. Τέλος πάντων γύρω στα 15 είναι από το σπίτι μου. Εκεί πίσω, όπως βλέπετε, δεσπόζει το κλειστό γυμναστήριο. Έπρεπε να το πω, δεν μπορούσα. Που είναι στα σίδερα τώρα και καμιά 20 χρόνια. Νιώσει ήμουνα και γέρασα. Τέλος πάντων, με λίγη χολή θα κλείσουμε. Τι να κάνουμε. Κάπως έτσι κλείνει το βίντεο. Και εδώ τώρα κάπου πάνω μου, δεξιά μου, αριστερά μου, θα σας εμφανίσω τα στοιχεία της διαδρομής. Και σε άλλη βόλτα με καλό.